Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος Φουνάρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω το Europa Universalis 4. Το Europa Universalis 4 είναι ένα παιχνίδι στρατηγικής στο οποίο ο παίκτης μπορεί να διαλέξει μία χώρα του 1444 και να την χειριστεί ως το 1821 όπου τελειώνει το παιχνίδι. Ο παίκτης ελέγχει το εμπόριο, τη διπλωματία, την οικονομία και τον στρατό της χώρας αυτής ώσπου να τελειώσει το παιχνίδι. Στην αρχική μας οθόνη μπορούμε να διακρίνουμε μερικά κουμπιά, τα οποία είναι η συνέχεια κάποιου προηγούμενου παιχνιδιού, ένα single player τρόπος παιχνιδιού, ένας multiplayer, ένα tutorial, credits, τα options για το παιχνίδι μας και ένας τρόπος για έξοδο. Στο tutorial που υπάρχει μέσα στο παιχνίδι μπορούμε να μάθουμε τα βασικά για το πώς να παίξουμε το παιχνίδι, πώς μπορούμε να χειριστούμε το στρατό μας και τα βασικά για τη χώρα που διαλέγουμε. Έπειτα υπάρχει ένας πιο εξειδικευμένος τρόπος εκμάθησης, στον οποίο μας μαθαίνει για το εμπόριο, πώς να χειριστούμε καλύτερα το στρατό μας και το interface του παιχνιδιού. Τέλος, υπάρχει ένα tutorial campaign, το οποίο μας δίνει μια χώρα και με τη βοήθεια του υπολογιστή και τα tips που μας δίνει, πρέπει εμείς να ολοκληρώσουμε κάποια goals που μας έχει βάλει. Το παιχνίδι έχει δύο τρόπους παιχνιδιούς όπως ανέφερα πιο πριν, single player και multiplayer. Το multiplayer μπορεί να είναι είτε local είτε online, με κάποιον host δηλαδή, και μπορεί να έχει όσους παίχτες θέλουμε εμείς. Το κακό είναι πως όσους περισσότερους παίχτες έχει, τόσο πιο δύσκολο θα είναι το παιχνίδι να πραγματοποιηθεί, καθώς αρκετοί μπορεί να μην έχουν τόσο καλούς υπολογιστές, οπότε με αποτέλεσμα να κολλάει το παιχνίδι για όλους, είτε μπορεί να έχουν κάποια κακή σύνδεση, οπότε πάλι θα κολλάει το παιχνίδι ή θα τους πετάει από το παιχνίδι και θα πρέπει να ξανά μπουν μέσα. Στο single player παιχνίδι, βλέπουμε εδώ την οθόνη που μας δίνεται μόλις το πατάμε, μπορούμε να διακρίνουμε τις αρχικές περιόδους παιχνιδιού, μας δίνονται κι άλλες, αλλά η πιο συνηθισμένη είναι το 1444. Μπορούμε μπροστά μας να δούμε τις χώρες στις οποίες μπορούμε να διαλέξουμε. Μπορούμε να διαλέξουμε από όλο τον κόσμο που υπήρχε εκείνη την περίοδο. Έπειτα, μπορούμε να διακρίνουμε ότι έχει διάφορους τρόπους ο χάρτης που μας παρουσιάζεται. Εδώ είναι το terrain, εδώ είναι ο πολιτικός, το εμπόριο, ανάλογα με τη θρησκεία, με τη διπλωματία που έχει κάθε χώρα να επιλέξουμε. Υπάρχει το πόσο ανεπτυγμένη είναι η κάθε πόλη που υπάρχει. Υπάρχουν τα regions που υπάρχουν μέσα που υπάρχουν στη γη μας και τέλος οι κουλτούρες της κάθε περιοχής. Επίσης, κάτω αριστερά μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν options για το παιχνίδι, αυτά που λέγαμε πριν για το βίντεο και το audio. Μπορούμε να βρούμε κάποια συγκεκριμένη χώρα ή πόλη που θέλουμε εδώ πέρα. Τρίτον, υπάρχουν options συγκεκριμένα για το παιχνίδι, αν θέλουμε να είναι πιο δύσκολο, πιο εύκολο, αν θέλουμε μια custom χώρα που μπορούμε να φτιάξουμε, επίσης το πόσο εύκολο και δύσκολο θα είναι το παιχνίδι, τι άλλα μπορεί να μας παρέχει. Εδώ κάτω μπορούμε να φτιάξουμε τη δικιά μας custom χώρα ή μπορούμε να μας διαλέξει ο υπολογιστής μια τυχαία χώρα. Μπροστά εδώ βλέπουμε διάφορες εικόνες από τις σημαίες των χωρών, τις οποίες μας αναφέρει το παιχνίδι ότι είναι οι πιο προσιτές για να παίξουμε. Με την Τουρκία, την Καστήλη και την Πορτογαλία να είναι οι τρεις πιο εύκολες για έναν νέο παίκτη. Διαλέγοντας μια χώρα και πατώντας το play, μας έρχεται αυτό το window μπροστά μας, το οποίο είναι το normal mode, το sandbox, το οποίο κάνουμε ό,τι θέλουμε, υπάρχουν και cheats, και το Iron Man, το οποίο είναι για αν θέλουμε να κάνουμε κάποιο achievement. Αφού διαλέξουμε τη χώρα που θέλουμε να παίξουμε, μας εμφανίζεται αυτό το παράθυρο, το οποίο μας λέει λίγα λόγια για τη χώρα μας, για τη θρησκεία που έχουμε, για τον τρόπο διακυβέρνησής της και για την περιοχή που βρίσκεται. Κλείνοντάς το, μπορούμε να δούμε ότι βλέπουμε τον στρατό μας, τον ναυτικό μας, διάφορες άλλες χώρες και τι στρατό έχουν, οι οποίες είναι κοντά μας και μπορούμε να τις δούμε. Υπάρχουν διάφορα παράθυρα, τα οποία είναι ανοιχτά. Το παιχνίδι αυτό έχει αρκετά μαθηματικά και χρειάζεται μια έξυπνη διπλωματία για να το παίξουμε. Ο τρόπος παιχνιδιού κρίνεται ανάλογα με τον παίκτη. Μπορείτε να το πάτε ιστορικά και να κάνετε πράγματα τα οποία συνέβησαν πραγματικά,
είτε να το πάτε με κάποιον δικό σας τρόπο και να διαλέξετε εσείς τι θέλετε να κάνετε. Ο κύριος σκοπός του παιχνιδιού είναι να κάνουμε το χάρτη να είναι το χρώμα της χώρας μας, αν θέλουμε, είτε απλά να την κάνουμε την πιο ανεπτυγμένη χώρα που υπάρχει. Υπάρχουν διάφορα επιτεύγματα που μπορούμε να πάρουμε μέσα από κάθε φορά που παίζουμε και μπορούμε να επιχειρήσουμε κάποιο πιο περίπλοκο επίτευγμα με κάποιες άλλες χώρες. Ξεκινώντας από πάνω αριστερά, μπορούμε να δούμε τη σημαία της χώρας μας, το όνομά της, την οικονομία της, δηλαδή πόσα λεφτά έχουμε αυτή τη στιγμή μέσα στα σεντούκια μας, το manpower που είναι στην ουσία πόσο στρατός μπορεί να έχει η χώρα μας ακόμα και πόσο καλά ανεφοδιάζεται ο στρατός που έχουμε αυτή τη στιγμή, τους ναύτες, οι οποίοι είναι το αντίστοιχο απλά για το ναυτικό, το πόσο οι πολίτες της χώρας μας είναι ευχαριστημένοι με τον τρόπο διακυβέρνησής μας, τόσο ψηλότερο αν είναι θετικό είναι το καλύτερο, αρνητικό είναι χειρότερο και θα έχουμε θέματα με επαναστάτες. Μετά μπορούμε να δούμε το corruption που υπάρχει μέσα στη χώρα μας. Όσο είναι στο 0 αυτό είναι καλό για εμάς. Αν αυξηθεί θα χάνουμε χρήματα και θα έχουμε περισσότερα προβλήματα με τους πολίτες μας από πριν. Το κύρος της χώρας μας, το πόσο μας εμπιστεύονται οι υπόλοιπες χώρες δηλαδή και τα διάφορα άλλα bonds που μας δίνει. Την ονομιμότητα του θρόνου μας, μιας και η χώρα που έχουμε επιλέξει αυτή τη στιγμή έχει βασιλεία. Μετά βλέπουμε το πόσο είναι ισχυρή η χώρα μας και πώς φαίνεται αυτή η δύναμη, η στρατιωτική δύναμη στις υπόλοιπες χώρες, αν μας φοβούνται ή όχι, με λίγα λόγια. Υπάρχουν οι έμποροι, έχουμε δύο αυτή τη στιγμή οι οποίοι χρησιμοποιούνται, οι άπικοι, οι οποίοι μπορούν να φύγουν από τη χώρα μας και να πάνε να ανακαλύψουν τον καινούριο κόσμο, την Αμερική και γενικότερα τις απικίες που είχαν οι χώρες που δημιουργήσαν οι χώρες. Υπάρχουν οι διπλωμάτες, οι οποίοι είναι 3 για μας αυτή τη στιγμή, είναι ανενεργοί, και ένας θεολόγος. Πηγαίνοντας απέναντι δεξιά, μπορούμε να δούμε την ημερομηνία. Είμαστε στις 23 Νοεμβρίου του 1444. Μπορούμε κλικάροντας να συνεχίσουμε το παιχνίδι, κλικάροντας βασικά το pause εδώ πέρα δεξιά, να συνεχίσουμε το παιχνίδι ή να το ξανασταματήσουμε. Εδώ ελέγχουμε την ταχύτητα που θέλουμε να έχει το παιχνίδι μας. Βλέπουμε το score μας και σε ποια κατάταξη βρισκόμαστε. Εδώ είναι για τα επιτεύγματα. Εδώ είναι το μενού που μπορούμε να δούμε για τους διπλωμάτες που είπαμε πριν, τους εμπόρους, τους στρατούς που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, το ναυτικό μας που βρίσκεται και μερικά estates. Παρακάτω βλέπουμε για διάφορα events που γίνονται σε διάφορες άλλες χώρες και τι είναι αυτά. Π.χ. εδώ συμφωνήσανε σε μια συμμαχία αυτές οι δύο χώρες. Από κάτω μπορούμε να δούμε τους διάφορους άλλους τρόπους που εμφανίζεται ο χάρτης μας, που εξηγήσαμε και πριν. Terrain, πολιτικός, εμπόριο, θρησκεία, διπλωματικός. Και υπάρχουν διάφορα άλλοι τρόποι, οι οποίοι ανάλογα με το τι θέλουμε να δούμε αυτή τη στιγμή, μας δείχνουν διάφορα πράγματα. Π.χ. τι κτίρια υπάρχουν και πόσα μπορούμε να φτιάξουμε ακόμα σε κάθε πόλη μας. Τέλος, από κάτω υπάρχουν διάφορα μενού και διάφορες κατατάξεις, οι οποίες μπορούμε να δούμε εδώ πέρα. Π.χ. ποια έχει τον καλύτερο στρατό ή τι στρατό έχει κάθε χώρα. Αυτά ήταν τα βασικότερα στοιχεία του παιχνιδιού και τα controls που υπάρχουν, τα διάφορα μενού. Επίσης, αν για κάποιο λόγο παίξετε αρκετά και βαρεθείτε αυτόν τον τρόπο παιχνιδιού, υπάρχουν διάφορα mods τα οποία έχουν φτιάξει παίχτες μέσα στο Steam, τα οποία μπορείτε να κατεβάσετε και να τρέξετε, τα οποία είτε αλλάζει το σενάριο, μπορεί να βρίσκεται στον κόσμο του Lord of the Rings ή του Game of Thrones, και μπορείτε να παίξετε με διάφορες χώρες που υπάρχουν μέσα σε αυτές τις σειρές και με διαφορετικά events ή στρατιώτες και πλοία, ακόμα και χάρτες. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό.